περιορισμένη κίνηση, εργαζόμενοι που εξυπηρετούσαν με γάντια και μάσκες τους λιγοστούς πελάτες, αλλά και καταστήματα που είχαν ήδη βάλει λουκέτο προληπτικά, ήταν η εικόνα που επικρατούσε σήμερα στο κέντρο του Ηρακλείου, λίγες ώρες πριν τεθεί σε ισχύ η απόφαση για το κλείσιμο και των εμπορικών καταστημάτων. Καλό. Παιδιά, ναι, τουλάχιστον μέχρι μέσα Απριλίου πρέπει να γίνει αυτό. Γιατί πρέπει να προστατέψουμε και τους παππούδες, τις γιαγιάδες, τα εγγόνια μας. Γενικά τα έχω προμηθευτεί όλα, οπότε δεν υπάρχει θέμα, γιατί θα είναι ανοιχτά τα σούπερ μάρκετ, τα φαρμακεία, οπότε για είδη πρώτης ανάγκης δεν υπάρχει θέμα. Θεωρείτε ότι είναι σωστό που κλείνουν και τα εμπορικά? Ναι, ναι, θεωρώ ότι είναι σωστό. Πρέπει να κλείσουν όλα για να μπορέσουμε να προστατευτούμε. Όπως εξηγούν οι πολίτες που βρέθηκαν το πρωί στο κέντρο της πόλης, βγήκαν για λιγοστές αναγκαίες τελευταίες προμήθειες είτε την τακτοποίηση λογαριασμών. Θεωρείτε ότι είναι καλό που κλείνουν και τα εμπορικά καταστήματα? Τι να σας πω τώρα, από μια πλευρά είναι η ασφάλειά μας. Καλό είναι, καλό είναι. Είναι όλα καλά. Εσείς μένετε μέσα κυρίως? Μέσα. Τώρα βγήκα, τρεις μέρες έχω να βγω. Οι εργαζόμενοι φαίνεται ότι περιμένουν με ανακούφιση την εφαρμογή της απόφασης, αν και ήδη τις τελευταίες ημέρες, όπως εξηγούν, η κίνηση είχε μειωθεί πολύ. Καθόλου δουλειά, η αλήθεια είναι. Είμαστε τυπικά ανοιχτά μέχρι να κλείσουμε. Είναι τελευταία μέρα, εδώ με γάντια. Και τις προηγούμενες ημέρες. Εδώ και μία εβδομάδα δεν έχει κόσμο. Αλλά από ό,τι βλέπετε, ο κόσμος κυκλοφορεί κανονικά. Δεν ενοχλείται τόσο με το τι γίνεται. Εσείς θα μείνετε σπίτι? Εννοείται. Εννοείται ότι θα μείνουμε σπίτι. Καλό είναι για να περιοριστούμε για σπίτι. Βλέπω γάντια, αλλά δεν βλέπω μάσκα. Ναι, προσπαθούμε από μακριά, πολύ μακριά. 2 μέτρα τουλάχιστον. Το μένουμε στο σπίτι φαίνεται ότι τηρείται κατά το δοκούν στις περιαστικές περιοχές του Ηρακλείου. Δεν βλέπω, φοράτε μάσκα. Είναι και μάσκα και το κασκόλ, φοβάμαι. Δίπλα μας είναι τα σπίτια μας, λέω να λιαστούμε λίγο. Ανησυχείτε? Βέβαια θα ανησυχούμε. Όπως εξελίζονται τα πράγματα. Βλέπω γάντια, αλλά δεν βλέπω μάσκα. Δεν υπάρχει μάσκα. Αν υπήρχε μάσκα θα την έβαζα. Τα γάντια τα βρήκα. Εκεί όπου σήμερα το πρωί πολλοί ηλικιωμένοι με γάντια, μάσκες, τυλιγμένοι ακόμη και με κασκόλ, βρέθηκαν σε πηγαδάκια να συνομιλούν. Γιατί άλλο, τον κορονοϊό, την απομόνωση και τον κίνδυνο που παραμονεύει από τη διάδοσή τους στις ευπαθείς ομάδες. Ανησυχούμε, αλλά έχουμε κάποια απόσταση. Κάποια απόσταση μέχρι να δούμε τι θα γίνει. Την εκκλησία πήγα? Όχι, εγώ δεν πάω τις καλές μέρες. Θα πάω την Κυριακή. Τι λες?